Μελέτης Μελετόπουλος, διδάκτορ οικονομικών και κοινωνικών επιστημών από το Πανεπιστήμιο της Γενέβης, σήμερα φιλοξενούμενο στο News Hub. Καλώς ορίσατε, κύριε Μελετόπουλε. Καλημέρα σας, καλημέρα στους ακροατές σας. 200 και πλέον χρόνια έχουν περάσει την Ελληνική Επανάσταση και με αφορμή την ιστορική μας επέτειο επέλεξα να κάνουμε αυτή την κουβέντα μαζί, γιατί αν κάνει κάποιος μια γρήγορη αναζήτηση στο διαδίκτυο και δει λίγο τις εισηγήσεις σας και τις θεματικές ενότητες που έχετε, θα καταλάβει ότι είστε γνώστης των πραγμάτων και θέλω σήμερα να κάνουμε ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο για να προσεγγίσουμε την θυσία του 21. Σε μια εισήγησή σας είχατε πει ότι όλα εξαρτώνται από την αφετηρία. Οπότε αν μεταφερθούμε τώρα νοερός κάπου στην Οδυσσό της σημερινής Ουκρανίας, παλαιότερα της Ρωσίας, στα αρχές του 1800, θα βρούμε ένα δωμάτιο να συζητούν κάποιοι άνθρωποι να οραματίζονται τον τρόπο που το φως της ελευθερίας θα διαλύσει το πυκτό σκότος σκλαβιάς αιώνων, και θέλω να μας πείτε τι νοητικές δυνάμεις ενορχιστρώθηκαν για να υποκινήσουν τέτοιες σκέψεις. Ενώ αν κάποιος έριχνε μια ματιά στο παρελθόν θα έβλεπε σειρά από αποτυχημένες προσπάθειες, αν έβλεπε το παρόν ήταν παντού μαύρα τα πράγματα και ταινίζοντας προς το μέλλον δεν υπήρχαν ρεαλιστικές εκτιμήσεις για να καταρτήσει ένα ορθολογικό σχέδιο που να είναι μετρήσιμες πιθανότητες να πάει καλά. Θέλω να ξεκινήσουμε με την αφετηρία. Κύριε Δαμαβολίτη, το σχέδιο της Ελληνικής Επανάστασης ήταν εντελώς ανορθολογικό. Το λέει και ο ίδιος ο Κολοκοτρώνης. Όταν μετρούσαμε τι δυνάμεις είχαμε, τι πόρους είχαμε, δεν θα κάναμε ποτέ την Επανάσταση. Ήταν λογικά αδύνατον ένα μικρό έθνος, δούλο, κοιμαζόμενο, άοπλο, να τα βάλει με μια αυτοκρατορία που εκτινόταν από το Δούναβι μέχρι τον Νείλο και από τον Περσικό κόλπο μέχρι τον Ατλαντικό ωκεανό. Επομένως, μιλάμε για μια, αν θέλετε, αφετηρία η οποία παραγνωρίζει τα υλικά δεδομένα και τους αριθμητικούς συσχετισμούς ισχύως. Παρά τα αυτά, το κίνητρο ήταν τόσο ισχυρό, το κίνητρο της ελευθερίας, ώστε οι άνθρωποι αυτοί ούτε στιγμή δεν άφησαν τη λογική να επικρατήσει τις βαθιάς ανάγκες τους να ελευθερώσουν το γένος τους. Και βλέπετε στην παγκόσμια ιστορία, έχουμε πολλές φορές και ιδίως στην ελληνική ιστορία, πολλές φορές να συμβαίνει αυτό ακριβώς το γεγονός, να ανατρέπονται οι αριθμητικοί συσχετισμοί από ανορθολογικά δεδομένα. Δηλαδή η ανάγκη για την ελευθερία, το όραμα της ελευθερίας, της ανεξαρτησίας, είναι τόσο ισχυρό που υπερβαίνει τους συσχετισμούς. Τώρα, η φιλική εταιρεία δεν είναι ακριβώς, ας πούμε, ότι μαζεύτηκαν 4 άνθρωποι, 5 άνθρωποι, ο Σκουφάς, ο Τσακάλωφ, ο Σέκερης, ο Αναγνωστόπουλος κλπ. Στην Οδυσσό. Υπήρξε προϊστορία. Δεν αναφέρομαι μόνο στη μακρά προϊστορία 4 αιώνων κατά τους οποίους έγιναν πάρα πολλά επανεστατικά κινήματα. Αναφέρομαι στην περίοδο εκείνη κατά την οποία κινήθηκαν δυνάμεις στην Ευρώπη και στον ελληνικό χώρο, τον κατεχόμενο από τους Οθωμανούς τότε, και άρχισαν να συζητούν αυτό το ενδεχόμενο. Ας πούμε, ο Καποδίστριας ήδη συζητά πολύ πριν την Ελληνική Επανάσταση για τη δημιουργία της Επτανήσου Πολιτείας, η οποία στη συνέχεια θα ενσωμάτωνε και περιοχές από την Ελλάδα και θα δημιουργεί ένα πρώτο ελληνικό κράτος. Υπάρχει ο κύκλος της Πίζας με τον Ιγνάτιο. Υπάρχει το Ελληνόγλωσσο Ξενοδοχείων στο Παρίσι. Ο Ρήγας. Υπάρχει ο Ρήγας Φεραίος. Υπάρχει μια προεργασία δηλαδή που οδηγεί στη φιλική εταιρεία. Οι φιλικοί ήταν άνθρωποι που είχαν ζήσει στην Ευρώπη, όχι μόνο στη Ρωσία αλλά και στη Δυτική Ευρώπη, και είχαν δει λίγο το μοντέλο λειτουργίας των διαφόρων επαναστατικών οργανώσεων της Γαλλικής Επανάστασης. Και αυτό αντέγραψαν. Βέβαια το κίνητρο ήταν διαφορετικό. Η Γαλλική Επανάσταση έγινε για να, ας πούμε, ανατραπεί η φεουδαρχία, η αριστοκρατία, η μοναρχία και να δημιουργεί μια αστική κοινωνία. Εδώ δεν πρόκειται περί αυτού. Εδώ πρόκειται για ένα καθαρά εθνικό όραμα απελευθέρωσης που δεν έχει καμία απολύτως σχέση με το κοινωνικό, ας πούμε, σχέδιο της Γαλλικής Επανάστασης. Αλλά η τεχνική, δηλαδή
ας πούμε, αν θέλετε, η τεχνική της συνωμοσίας των μυστικών οργανώσεων, των τελετών ορκομοσίας, των δεσμεύσεων, έτσι, του εσωτερικού ελέγχου, όλα αυτά τα πράγματα αντιγράφησαν από το μοντέλο της Γαλλικής Επανάστασης. Αυτή λοιπόν η φιλική οργάνωσαν με μεγάλη επιτυχία. Ναι, με συγχωρείτε, σε αυτό κύριε Μελιτόπουλε, θέλω να μείνουμε λίγο, γιατί καλά κάνετε και το εμβαθύνετε. Στο σημείο αυτό υπάρχουν ιστορικοί από σχολές σκέψης που λένε ότι ο γαλλικός διαφωτισμός δημιούργησε την Ελληνική Επανάσταση. Επηρέασε ή τη δημιούργησε? Οι ζυμώσεις ήταν αυτές. Γιατί εδώ τώρα το έχετε θίξει και στο παρελθόν και μας ενδιαφέρει να το ακούσουν οι ακροατές. Μπαίνει και η σύγκριση με τον νεοελληνικό διαφωτισμό. Εντάξει, η θεωρία ότι η Ελληνική Επανάσταση υπήρξε προϊόν του γαλλικού διαφωτισμού είναι ανιστόρητη και εντελώς λανθασμένη. Ο γαλλικός διαφωτισμός είχε ένα κοινωνικό όραμα, τη δημιουργία μιας αστικής κοινωνίας με την ανατροπή της μοναρχίας και της φεουδαρχίας. Η Ελληνική Επανάσταση είχε ένα εθνικό όραμα, την απελευθέρωση της Ελλάδας από τους Τούρκους. Καμία σχέση δεν έχει τώρα μετά. Απολύτως. Είναι μια, αν θέλετε, προβολή που γίνεται από διάφορους ιδεόληπτους, οι οποίοι προσπαθούν να εμφανίσουν την Ελληνική Επανάσταση ως μέρος των ευρωπαϊκών εξελίξεων, ότι ο διαφωτισμός δημιούργησε ένα ευρύτερο κλίμα, αν θέλετε, φιλικό προς την απελευθέρωση των, γενικά την έννοια της ελευθερίας. Και με το οποίο, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο συνδέθηκε η Ελληνική Επανάσταση με την κοινή γνώμη των ευρωπαϊκών χωρών, είναι βέβαιο. Αλλά θέλω να υπενθυμίσω το εξής. Όλα αυτά κατεστάλησαν βιαίως από την Ιερά Συμμαχία το 1815 μετά το Βατερλό. Η Ελληνική Επανάσταση εξεράγει το 1821, όταν στην Ευρώπη όλα τάσχιαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά. Δεν συμβαίνει η Ελληνική Επανάσταση μέσα στο κλίμα της Γαλλικής Επανάστασης, δηλαδή που ξεκινάει το 1789 και λήγει το 1815, ας πούμε. Έτσι. Έχει λήξει η Γαλλική Επανάσταση, έχει λήξει περίοδος του Ναπολέοντος, έχει λήξει περίοδος, ας πούμε, του μαχόμενου διαφωτισμού, του επαναστατικού διαφωτισμού, όταν εκδηλώνεται η Ελληνική Επανάσταση. Ότι ένα μέρος της κοινής γνώμης των ευρωπαϊκών χωρών και κυρίως η Αμερική, προσοχή, που είναι ήδη μια, εκείνη την εποχή, μια δημοκρατία, ας πούμε, ότι είδαν ευνοϊκά την Ελληνική Επανάσταση, βεβαίως και αυτό φαίνεται με το φιλελληνισμό και τους εθελοντές που ήταν στην Ελλάδα κτλ. Αλλά κατ' ουδένα λόγο δεν είναι η Ελληνική Επανάσταση το ίδιο πράγμα με τη Γαλλική. Είναι άσχετα φαινόμενα μεταξύ τους. Ωραία. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, λέγαμε για τη φιλική εταιρεία. Η μεγάλη επιτυχία της φιλικής εταιρείας είναι ότι αφού το 1814 ας πούμε ιδρύθηκε στην Οδυσσό και βρήκε ελάχιστη απήχηση, δηλαδή τα μέλη της είναι μερικές εκατοντάδες, το 1818 μεταφέρεται στην Κωνσταντινούπολη. Και επειδή βρίσκεται στο κέντρο του Οθωμανικού κράτους, όπου βεβαίως στην Κωνσταντινούπολη κατοικούν χιλιάδες Έλληνες, είναι η μεγαλύτερη εθνική ομάδα στην Κωνσταντινούπολη, είναι οι Έλληνες. Ξαφνικά η φιλική εταιρεία εκτινάσεται, δηλαδή αποκτά τις ποραμονές της Επανάστασης, υπάρχουν υπολογισμοί για 100.000 μέλη, έτσι, σε όλη την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και αυτά συμβαίνουν τη στιγμή που η φιλική εταιρεία έχει την έδρα της στην Κωνσταντινούπολη, δηλαδή στο στόμα του Λύκου. Μέσα λοιπόν στην έδρα του Οθωμανικού κράτους εδρεύει η φιλική εταιρεία, ας πούμε γίνονται μοιήσεις, γίνονται μοιήσεις βεκίλιδων, οι βεκίλιδες είναι οι εκπρόσωποι της, των ελληνικών κοινοτήτων στην Κωνσταντινούπολη, πανίσχυρα πρόσωπα συνδεδεμένα με την Οθωμανική κυβέρνηση, και όμως σημαντικοί βεκίλιδες, ας πούμε, μοιούνται στην φιλική εταιρεία στην Κωνσταντινούπολη. Έχει ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος, αν δεν είναι ο ίδιος φιλικός, πάντως έχει πλήρη εικόνα της φιλικής εταιρείας. Έτσι υπάρχει μια. Εδώ δεν ξέρουμε ακριβώς τι έχει συμβεί. Ξέρουμε πάντως ότι το ήξερε πολύ καλά. Επομένως, αυτό είναι τεράστια επιτυχία. Τεράστια. Οι άνθρωποι αυτοί είχαν την έδρα τους στην έδρα του Οθωμανικού κράτους, το οποίο ήθελαν να ανατρέψουν. Μην ξεχνάμε δε ότι το σχέδιο της φιλικής εταιρείας προέβλεπε επανάσταση σε όλη την επιφάνεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Σας υπενθυμίζω ότι έχουμε πυρήνες φιλικής εταιρείας στην Αίγυπτο, στην Αλεξάνδρεια και στο Κάιρο, τις οποίες, ας πούμε, αφήνει να λειτουργήσουν ο Μοχάμετ Άλι εκείνη την εποχή. Λοιπόν, το σχέδιο της φιλικής εταιρείας προβλέπει επανάσταση και στην Κωνσταντινούπολη.
είχε μάλιστα προβλέψει ότι θα γίνονταν επανάσταση στον άστρομο για να κάψουν τα τουρκικά πλοία να μην μπορέσουν να εκστρατεύσουν εναντίον των επανεκτατημένων περιοχών. Άρα είναι ένα σχέδιο που αφορά την απελευθέρωση του όλου ελληνισμού και όχι μόνο, ξέρω εγώ, του Μοριά και της Ρούμελης, που ήταν ίσως τα λιγότερα σημαντικά μέρη από πλευράς πληθυσμού και οικονομίας. Και ο σκοπός είναι η απελευθέρωση της Ρωμανίας, δηλαδή του Ανατολικού Ρωμαϊκού Κράτους, δηλαδή του Βυζαντίου, με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη. Αυτός ήταν ο σκοπός της Φιλικής Ιδέας. Η ανασύσταση του Βυζαντίου, όπως το λέμε σήμερα, της Ρωμανίας, όπως το έλεγαν εκείνη την εποχή. Λοιπόν, επομένως, θέλω να πω ότι βλέπουμε σήμερα την Επανάσταση με το βλέμμα του Έλληνα πολίτη του κράτους των Αθηνών του 2024. Αν πάμε όμως πίσω το 1821, η σκοποθεσία ήταν εντελώς διαφορετική. Εμείς το αποκαλέσαμε τον υστέρων μεγάλη ιδέα κτλ. Καμία μεγάλη ιδέα δεν ήταν. Ήταν η αυτονόητη, εντελώς αναμενόμενη και φυσιολογική προσπάθεια των ανθρώπων αυτών να ελευθερώσουν το κράτος τους, το κατεχόμενο κράτος τους, το οποίο συμπεριελάμβανε τη Μικρά Ασία, την Κύπρο, την Κρήτη. Γι' αυτό και στην αρχική φάση της Επανάστασης, κύριε Δαμαβολίτη, έχουμε επαναστατικές ενέργειες σε όλο το εύρος. Έχουμε στην Κύπρο, έχουμε στη Μικρά Ασία, έχουμε στη Θράκη. Και φυσικά η Επανάσταση ξεκινάει όχι στην Αγία Λαύρα και στην Πελοπόννησο, αλλά με την είσοδο του Ιψηλάντη από τη ρωσική επικράτεια στα Βαλκάνια. Ο Ιψηλάντης εισέρχεται επικεφαλής ενός στρατεύματος το οποίο έχει συγκροτήσει ο ίδιος και ο σκοπός του είναι να συντρίψει τα Οθωμανικά στρατεύματα και να καταλάβει την Κωνσταντινούπολη. Αυτό ήταν ο αρχικός σκοπός του Ιψηλάντη. Άρα βλέπουμε ότι αυτό το οποίο ξεκίνησε να γίνει ήταν εντελώς διαφορετικό, πολύ μεγαλύτερο μείζον εν σχέση με αυτό στο οποίο κατέληξε, δηλαδή τελικώς να δημιουργεί ένα μικρό κρατήδιο στον νότο της Βαλκανίας. Όλα αυτά που μας περιγράφετε συμβαίνουν στο εσωτερικό. Οι μεγάλες δυνάμεις τώρα πώς έβλεπαν την Επανάσταση και κυρίως οι ναυτικές δυνάμεις που επειδή ήταν ναυτικός λαός οι Έλληνες είχαν δικτυωθεί με τέτοιο τρόπο με τα καράβια τους, σίγουρα θα έπληκταν τα συμφέροντά τους. Κοιτάξτε, θα τα πάρουμε ένα-ένα. Η Ρωσία καταρχήν που δεν είναι ναυτική δύναμη, είναι βασικά η ηπειρωτική δύναμη της Ευρασίας. Η Ρωσία λοιπόν αρχικά έχει μια ευνοϊκή ας πούμε οπτική της Ελληνικής Επανάστασης. Άλλωστε το γεγονός ότι ο υπουργός εξωτερικών του Τσάρου ο Καποδίστριας στο Λάιμπνιτς και στο Τροπάου την άνοιξη του 21 βάζει βέτο στην καταδίκη της Επανάστασης, την καταστολή της Επανάστασης από το Μέτερνιχ. Το γεγονός ότι ο υπασπιστής του Τσάρου Ιψηλάντης ηγείται των στρατευμάτων που εισβάλλουν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία δείχνουν ότι υπήρχε πάντως κάποια ανοχή. Η στάση της Ρωσίας αλλάζει το 1822 όταν ο Μέτερνιχ κατορθώνει να πείσει τον Τσάρο συμμαχώντας με τον Νέσελροντ, τον δεύτερο υπουργό εξωτερικών της Ρωσίας και αντίζηλο του Καποδίστρια. Κατορθώνει λοιπόν να πείσει τον Τσάρο ότι η Ελληνική Επανάσταση κινδυνεύει να πυροδοτήσει μια σειρά ανατροπών στην Ευρώπη που θα καταλήξουν και στην ανατροπή του θρόνου του Τσάρου. Ο Τσάρος λοιπόν εκεί φοβάται και απολύει τον Καποδίστρια. Αυτά γίνονται το 1822. Εκεί λοιπόν η Ρωσία μπαίνει σε μια φάση ουδετερότητος, αρχικά δυσμενούς προς την Ελλάδα και αυτό αλλάζει μετά το 1826 όταν ο νέος Τσάρος πλέον, ο Νικόλαος, λαμβάνει θέση υπέρ της Ελληνικής Επανάστασης και συμμετέχει στον Αβαρίνο κτλ. Τώρα η Αγγλία είναι μια άλλη περίπτωση. Η Αγγλία είχε μια απροκάλυπτα εχθρική στάση προς την Ελληνική Επανάσταση στην αρχή, διότι φοβόταν ότι ο διαμελισμός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας θα έφερε τη Ρωσία στην Ανατολική Μεσόγειο. Επομένως, ο Κάστλερη, ο υπουργός εξωτερικών, έχει μια λιθαλέα αντίθεση προς την Ελληνική Επανάσταση. Όταν όμως αυτοκτονεί το 22 και γίνεται ο υπουργός εξωτερικών ο Κάνιγκ και ιδίως μετά τις μεγάλες νίκες των Ελλήνων στην Τριπολιτσά και στα Δερβενάκια, ο Κάνιγκ λοιπόν στέλνει το Χάμιλτον στην Ελλάδα, τον υπουργό ναυτικών, ο οποίος διαπιστώνει ότι η Επανάσταση έχει προχωρήσει και ότι η Έλληνες είναι αδιάλακτοι. Ο περίφημος διάλογος του Κολοκοτρών με το Χάμιλτον στον Άφλιο, ήρθα να με συτέψω να κάνει τη ειρήνη με τους Τούρκους. Εμείς, λόρδε μου, συμβιβασμό δεν κάνουμε, ελευθερία ή θάνατος. Και εκεί αλλάζει η αγγλική πολιτική που τον κάνει και προσανατολίζεται πλέον στην αποδοχή κάποιας μορφής ελληνικής ανεξαρτησίας
η οποία μορφή αλλάζει κατά καιρούς, μέχρι να φτάσουμε στον Αβαρίνο, έχει αλλάξει 5 φορές. Τη μία φορά είναι να γίνει η Ελλάδα ένα είδος, ας πούμε, αγγλικού προτεκτοράτου. Την άλλη είναι η Ελλάδα να γίνει μια ηγεμονία όπως η Μολδοβλαχία υπό την επιτροπή του Σουλτάνου. Συζητείται κατά καιρούς, επανέρχεται το θέμα της πλήρους ανεξαρτησίας. Αλλά πάντως η Αγγλία μετά το 1922 έχει αποδεχθεί ότι η Ελλάδα θα γίνει ένα ελεγχόμενο κρατήδιο μικρής κλίμακας, το οποίο θα ενταχθεί στην Βρετανική σφαίρα επιρροής. Τώρα η Γαλλία είναι μια χώρα η οποία βγαίνει συντετριμένη από τους Ναπολεοντίους πολέμους. Έχει επανακάμψει η μοναρχία των Βουρβώνων. Οι Βουρβώνοι από τη μία δίνουν καλές εξετάσεις στην Ιερά Συμμαχία για να αποδείξουν ότι είναι μια αρκούντο συντηρητική δύναμη που δεν θέλει ανατροπές κτλ. Απ' την άλλη η γαλλική κοινή γνώμη είναι ενθουσιώδης υπέρ των Ελλήνων. Στην αυλή των Βουρβώνων αναπτύσσονται φιλελληνικά ας πούμε στήματα. Τελικώς το θέμα λύεται όταν με τον Αβαρίνο και τη συμμετοχή του Γαλλικού Στόλου και στη συνέχεια με την εκστρατεία του στρατηγού Μεζόνος το καλοκαίρι του 1928, οι Γάλλοι πλέον τάσσονται απροκάλυπτα υπέρ της ελληνικής ανεξαρτησίας. Θα σας πω κάτι. Η μόνη ειλικρινώς και αυθεντικά φιλελληνική δύναμη στην Ευρώπη είναι η Ελβετία, έτσι, η οποία δίνει πάρα πολλά χρήματα, στέλνει εθελοντές, συμμετέχει έτσι, με ας πούμε, αυθορμητισμό και συγκινητικό αυθορμητισμό δίπλα στον ελληνικό λαό, και οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες ας πούμε βλέπουν στην Ελληνική Επανάσταση κάτι αρκετά κοντά σε αυτό που ήταν η Αμερικανική Επανάσταση μόλις μισό αιώνα νωρίτερα. Αυτές είναι οι δύο ανοιχτά και χωρίς σκοπιμότητες φιλελληνικές δυνάμεις. Ωραία. Είδαμε λίγο το εσωτερικό, είδαμε το εξωτερικό, τις διεθνείς εξελίξεις και πόσο μεγάλες δυνάμεις έβλεπαν την Επανάσταση και βάλαμε το γενικό πλαίσιο. Τώρα θέλω με μερικά πρόσωπα να πλοηγηθούμε μέσα στους διαδρόμους της ιστορίας, αλλά πριν να μπούμε στα πρόσωπα, επειδή έχετε αναφερθεί πολλές φορές στο μύθο του Ναβαρίνου και επειδή υπάρχουν ιστορικές σχολές που λένε ότι το Ναβαρίνο μας έωσε και ακυρώνουν με αυτόν τον τρόπο όλο τον υπόλοιπο αγώνα. Θέλω με δύο λόγια να μας πείτε γιατί το Ναβαρίνο ήταν ένας μύθος έτσι όπως το προσεγγίζουν κυρίως οι αποδομητικοί σχολοί ιστορικών. Κοιτάξτε, όλες οι πηγές της εποχής και ο Τρικούπης ήταν παρόν στα γεγονότα, και ο Φωτάκος και ο Ριγόπουλος, αλλά και η σύγχρονη ιστορική, ο Βακαλόπουλος, ας πούμε, στην πολύ σπουδαία ιστορία του, σαφέστατα γράφουν και παραθέτουν όλα τα στοιχεία για την πλήρη αποτυχία του Ιμπραήμ να καταστήλει την Επανάσταση. Ο Ιμπραήμ δεν μπόρεσε επί 2,5 ολόκληρα χρόνια, από τον Φεβρουάριο του 25 μέχρι τον Οκτώβριο του 27, δεν μπόρεσε να καταλάβει μια μικρή έκταση όπως είναι η Πελοπόννησος. Ο Ιμπραήμ ήταν ένας πάρα πολύ σημαντικός στρατηγός και καταλάβει το Σουδάν, τη Λιβύη, τη Σαουδική Αραβία, τη Συρία. Δεν μπόρεσε να καταλάβει την Πελοπόννησο. Δεν μπόρεσε να καταλάβει τον Άφητο. Τρεις φορές απέτυχε να προσπελάσει στη Μάνη. Συνετρίβει στον Πολυάραβο από 1.000 μανιάτες, έχοντας μαζί του 10.000 άνδρες και 3 κανόνια. Υπήθηκε στο Μέγα Σπήλαιο. Γελιοποιήθηκε από τις γυναίκες της Μάνης στο Γερό. Υπέστη πλήρη πανελευθερία. Οι απώλειές του υπολογίζονται μέχρι 60.000 άνδρες. Δηλαδή τερατώδεις απώλειες. Γι' αυτό το λόγο και στο τέλος κατέφυγε στην ας πούμε, καταστροφή των υποδομών, στην προσπάθεια προσκυνήματος. Το προσκύνημα πέτυχε επίσης παταγωδός. Δεν μπόρεσε να φυλάξει τον κολοκοτρόνη. Λοιπόν, ο μύθος ότι ο Ιμπραήμ κατέστειλε την Επανάσταση και μας έσωσαν οι ξένοι στο Ναβαρίνο είναι ένας αστικός μύθος κατασκευασμένος για να πλήξει ας πούμε, την ελληνική αυτοπεποίθηση, ότι δεν τα καταφέραμε μόνοι μας. Ο Ρόντερ Μπίτον γράφει στο βιβλίο του ότι θα είχε ελευθερωθεί η Πελοπόννησος και χωρίς τον Αβαρίνο. Θα ήταν μια ανεξάρτητη ηγεμονία. Δεν μπόρεσε να μας καταστήλει ο Ιμπραήμ. Λοιπόν, επ' αυτού του μύθου της καταστολής δίθεν της Επανάστασης από τον Ιμπραήμ, οικοδομήθηκε ο επόμενος μύθος ότι απελευθερωθήκαν τον Αβαρίνο. Εγώ έχω ας πούμε, αποδείξει και σε άρθρα μου και σε ομιλίες μου ότι αποδείξει. Απλά έχω χρησιμοποιήσει τα δεδομένα. Δεν απέδειξα τίποτα.
ότι το Ναβαρίνο έγινε λοιπόν τον Οκτώβριο του 27. Ο Σουλτάνος ουδόλως επηρεάστηκε από τον Ναβαρίνο, αρνήθηκε κάθε συζήτηση για την ελληνική ανεξαρτησία. Ακολουθεί η εκστρατεία του στρατηγού Μεζόνο στο καλοκαίρι του 28. Ο Ιμπραήμ εγκαταλείπει την Πελοπόννησο το φθινόπωρο, τον Οκτώβριο του 28, δηλαδή ένα χρόνο μετά τον Ναβαρίνο. Ακολουθεί επίσης ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος από την άνοιξη του 28 μέχρι το φθινόπωρο του 29. Το φθινόπωρο του 29 ακόμα συνεχίζεται η επανάσταση, δεν έχει τελειώσει. Οι Ρώσοι φτάνουν στην Αλεξανδρούπολη, στην Αδριανούπολη. Ο Σουλτάνος Πανικόβλητος υπογράφει το πρωτόκολλο της Αδριανούπολης, του οποίου το τρίτο άρθρο είναι η αποδοχή της ελληνικής ανεξαρτησίας. Το τρίτο, όχι το πρώτο. Το πρώτο είναι η αποδοχή της επαναφοράς της συνθήκης του Άκερμαν, δηλαδή τη δυνατότητα των Ρώσων να μπορούν να περνάνε το Βόσφορο. Έτσι. Αυτό ήταν το βασικό θέμα του. Το τρίτο άρθρο προβλέπει την ελληνική ανεξαρτησία. Στο πρωτόκολλο της Αδριανούπολης είμαστε ήδη Σεπτέμβριο του 29. Η επανάσταση συνεχίζεται στη Ρούμελη, όπου οι Ψηλάντης με τους Κουρτανιώτια καθαρίζουν τα τουρκικά στρατεύματα από την Βιωτία και την Αττική. Για να φτάσουμε τον Φεβρουάριο του 1830 στη συνθήκη του Λονδίνου και στην ίδρυση του ελληνικού κράτους, δηλαδή 2,5 χρόνια μετά τον Ναβαρίνο, η Ελλάδα δεν είχε απελευθερωθεί ακόμα. Θέλω να πω ότι δεν μας έφερε την ελευθερία μας τον Ναβαρίνο. Το Ναβαρίνο υπήρξε ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Η μεγαλύτερη ναυμαχία με όρους του 18ου αιώνα, η τελευταία μεγάλη ναυμαχία του 19ου αιώνα που έγινε με όρους του 18ου, δηλαδή δύο φορά κτλ. Μεγάλο γεγονός, αλλά η βασική της λειτουργία είναι ότι άνοιξε το δρόμο για την αποικιοποίηση της Αιγύπτου από τους Άγγλους και την διάνοιξη της διόρυγας του Σουέζ. Έτσι, οι Άγγλοι ήθελαν να συντμήσουν το δρόμο προς τις Δυτικές Ινδίες, όπου είναι την τεράστια αποικιακή αυτοκρατορία, να μην χρειάζεται πλέον να κάνουν τον περίπλο της Αφρικής. Η απόσταση από Γιβραλτάρ, Σουέζ, Ινδικός ωκεανός είναι το 1/3 από την απόσταση Αγγλία περίπλου της Αφρικής, Ινδικός ωκεανός. Αυτή ήταν η λειτουργία του Ναβαρίνου και γι' αυτό το λόγο το Ναβαρίνο έχει προσλάβει στην ναυτική ιστορία της Αγγλίας τη διάσταση που έχει προσλάβει. Ήταν μια τεράστια επιτυχία. Με τον Ναβαρίνο ο Μοχάμεντ Άλι συνετρίβει, υποχρεώθηκε από τους Άγγλους να ανακηρύξει την Αίγυπτο ανεξάρτητο κράτος υπό αγγλική προστασία. Άρχισε αμέσως η διαδικασία, ας πούμε, σχεδιασμού της διόρυγας, εξαγοράς οικοπαίδων κτλ. Φτάσαμε το 1870 να λειτουργήσει τη δεκαετία του 1870, να λειτουργήσει η διόρυγα του Σουέζ. Και αυτό ήταν η πολύ μεγάλη επιτυχία του αγγλικού καπιταλισμού. Έτσι, να αποκτήσει αυτό το τεράστιο συγκριτικό πλεονέκτημα. Λοιπόν, επομένως, όλη αυτή η θεωρία για τον Ναβαρίνο παραγνωρίζει βασικές διαστάσεις του γεγονότος. Αλλά όσον αφορά εμάς τώρα, για να ξαναγυρίσουμε στην Ελλάδα, όχι, δεν έφερε τον Ναβαρίνο την ελληνική ανεξαρτησία. Τον Ναβαρίνο, ας πούμε, ο Ιμπραήμ έμεινε άλλο ένα χρόνο. Ο Σουλτάνος δεν κάμψε. Χρειάστηκαν δύο μεγάλοι πόλεμοι, γαλλοτουρκικός, ρωσοτουρκικός, για να καταλήξουμε στην συνθήκη του Λονδίνου. Χωρίς να υποτιμώ λοιπόν τον Ναβαρίνο. Απ' την άλλη μεριά, πρέπει να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Δεν χρωστάμε την ανεξαρτησία μας στους ξένους, τη χρωστάμε τη γενναιότητά μας, την αυτοθυσία μας, την ευφυΐα μας, την ανώτερη στρατηγική μας σκέψη, τη χρωστάμε στον Κολοκοτρώνη, τη χρωστάμε στον Καραϊσκάκη, τη χρωστάμε σε όλους αυτούς τους ήρωες, τη χρωστάμε στους φιλέλληνες που ήρθαν να πολεμήσουν μαζί μας, τον Λόρδο Βίρονα, και αυτοί έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο. Έτσι, τη χρωστάμε στον Βίκτορ Αγκό που έγραψε το Ελληνόπουλο και τα άλλα συγκλονιστικά του ποίηματα, στον Ντελακρουά που ζωγράψε τη σφαγή της Χίου και η Ελλάδα στα ερείπια του Μεσολογίου. Λοιπόν, αυτή ήταν η αιτία που ελευθερωθήκαμε και ότι οι μεγάλες δυνάμεις τελικώς εξήρθησαν για να μπει ένα τέλος σε αυτή τη μαύρη τρύπα που οδηγούσε στην αποδόμηση της ευρωπαϊκής ισορροπίας, και ο ίδιος ο Μέτερνιχ εκείνη την εποχή είπε ότι επιτέλους θα ελευθερωθεί η Ελλάδα, να σταματήσει αυτό το πράγμα, διότι στο τέλος θα αποσταθεροποιηθεί όλη η ισορροπία που στήσαμε στην Ευρώπη μετά το τέλος του Ναπολέοντος. Θα πάμε τώρα στα πρόσωπα. Δύο πρόσωπα θα αναφέρω που εκφράζουν δύο τάσεις για δύο στρατόπεδα. Όσο γίνεται συνοπτικά, να μας δώσετε την εικόνα και με αυτό να βγάλουμε το ιστορικό αποτύπωμα. Κολοκοτρώνης Μαυροκορδάτος. Ναι. Πολύ σωστό. Αυτό είναι το βασικό δίπολο. Ο Κολοκοτρώνης είναι ο άνθρωπος που με την αυτοθυσία του, τη θυσία του, έδωσε το παιδί του στην Επανάσταση.
έτσι, έχοντας ήδη χάσει τον παππού του, τον πατέρα του και τον αδελφό του σε μάχες εναντίον των Τούρκων. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός με την αυτοθυσία του, με τη γενναιότητά του, με την αδιαλαξία του, εμείς λόρδε μου συμβιβασμό δεν κάνουμε στο Χάμιλτον του 1822, τι τα δέντρα και αν τα κόψεις και τα σπίτια αν τα κάψεις, ένας από εμάς να μείνει θα συνεχίσει να σε πολεμάει, προς τον Ιμπραήμ του 1826. Έτσι ο άνθρωπος αυτός με την αδιαλαξία του, τον άκαμπτο πατριωτισμό του, την συμφιλιωτική του στάση έναντι των Ελλήνων, την ας πούμε σταθερή του προσήλωση στην εθνική ενότητα, την ανιδιοτέλειά του και την αξιοθαύμαστη ας πούμε μαχητική του ικανότητα σε μια προβεβική ηλικία για τα δεδομένα της εποχής, κατόρθωσε να οδηγήσει την Ελλάδα στην ανεξαρτησία. Έτσι. Και ο ρόλος του ήταν καταλυτικός σε τρεις περιπτώσεις: στην απελευθέρωση της Τριπολιτσάς του Σεπτέμβριο του 22, του 21, στα Δρεβενάκια το καλοκαίρι του 22, τον Ιούλιο, και στην αντιμετώπιση του Ιμπραήμ, που ήταν ο μεγαλύτερος κίνδυνος για την Επανάσταση. Λοιπόν, από τη μία λοιπόν έχουμε αυτόν τον άνθρωπο και από την άλλη έχουμε τον Μαύρο Κορδάτο, ο οποίος φέρνει στην Ελλάδα τη φαναριώτικη ας πούμε τεχνογνωσία, το φαναριώτικο know-how, δηλαδή τη δολοπλοκία, τη συνωμοσία, το δόλο, την πονηριά, έτσι, την υποκίνηση εμφυλίων ερίδων. Έρχεται στην Ελλάδα λοιπόν με δύο παράλληλους σκοπούς. Ο ένας σκοπός είναι να τη μεταβάλει, ή μάλλον ο αρχικός σκοπός, ο πρώτος, είναι να τη μεταβάλει σε ηγεμονία με τον εαυτό του ηγεμόνα κατά τα πρότυπα της Μολδοβλαχίας. Όταν όμως αυτό το σενάριο εκλείπει, αποδύεται σε μια προσπάθεια να καταστήσει την Ελλάδα μια, ας πούμε, ένα μικρό κρατήδιο υπό αγγλική προστασία. Πουλάει στους Άγγλους εκδούλευση ο σπουδαίος συγγραφέας Γιώργος Πύργαρης. Έχει αποκαλύψει στοιχεία για ενδεχόμενη δολοφονία του Λόρδου Βίρονα από το Μαυροκορδάτο, προκειμένου να μην υπάρχουν ανάμεσα στο Μαυροκορδάτο και στους Άγγλους ενδιάμεση, να μπορεί ο ίδιος να εκπροσωπεί, ας πούμε, την Ελλάδα στους Άγγλους. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος οργανώνει τη μάχη στον Πέτα, η καταστροφή της οποίας, η αποτυχία της οποίας περιόρισε την επανάσταση στον Νότο, έτσι δεν μπόρεσε να επεκταθεί στην Ήπειρο. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος οργάνωσε την ήττα του Καραϊσκάκη στον Ανάλατο και εκεί που σκοτώθηκε ο Καραϊσκάκη, βέβαια. Έτσι, είναι ο άνθρωπος ο οποίος οργάνωσε τον, υποκίνησε τον εμφύλιο πόλεμο, περίμενε με πολύ μεγάλη ανυπομονησία τον αποκεφαλισμό του Κολοκοτρώνη από την Αντιβασιλεία. Έτσι ήταν ένας άνθρωπος δηλαδή που χωρίς να πολεμήσει ποτέ, ο Μαυροκορδάτος δεν υπήρξε ποτέ στρατιωτικός παράγων, ήρθε στην Ελλάδα και οργάνωσε ένα σκηνικό εμφυλίο πολεμικό ώστε ποτέ να μην μπορέσει η Επανάσταση να επιτύχει τους στόχους της. Το ενδιαφέρον είναι ότι ως πρωθυπουργός μετά την απελευθέρωση είναι αυτός που επιβάλλει τον Αβαρίνο ως εθνική εορτή και γεγονός στο οποίο οφείλουμε την ανεξαρτησία μας. Αυτός το είναι πολύ σαφές τι έκανε ο Μαυροκορδάτος. Είναι ο άνθρωπος που στείνει όλο το αφήγημα της αποτυχίας των Ελλήνων να ελευθερωθούν μόνοι τους, της παρέμβασης, σωτήριας παρέμβασης των ξένων, άρα της ψυχικής αποδοχής από την ελληνική κοινωνία της ξένης αυτοκιοκρατίας. Εφόσον μας ελευθέρωσαν οι ξένοι, είμαστε προχωμένοι να τους ακούμε. Να έχουμε ξένες δυναστείες, να έχουμε ηχήνους ατάξεις που να ελέγχεται απολύτως από τους προστάτητες δυνάμεις κτλ. Λοιπόν, αυτά είναι ο Μαυροκορδάτος και λυπάμαι να επισημάνω ότι όλο το σκηνικό εδώ που στήθηκε το 2021 με αυτή την ανύπαρκτη επιτροπή της κυρίας Αγγελοπούλου και όλα αυτά τα οποία δεν έγιναν για να εορταστεί η Επανάσταση από το επίσημο κράτος και που ευτυχώς έγιναν από τους τοπικούς φορείς και τα λοιπά και από την κοινωνία των πολιτών, έτσι, ότι μέσα σε αυτό το σκηνικό έγινε προσπάθεια να αναδειχθεί ο Μαυροκορδάτος ως κάτι ας πούμε αντίστοιχο του Κολοκοτρώνη. Ας πούμε κάτι εντελώς ιστορικά φεδρό και δόλιο πολιτικά. Έτσι. Γιατί ο Μαυροκορδάτος είναι αυτός ο οποίος ταιριάζει καλύτερα στο σημερινό σκηνικό και όχι ο Κολοκοτρώνης. Καποδίστριας Μέτερνιχ. Κοιτάξτε, ο Μέτερνιχ είναι ο άνθρωπος ο οποίος ας πούμε αναλαμβάνει μετά την ήττα του Ναπολέοντα να επαναφέρει την Ευρώπη στο Μεσαίωνα.
να αναβιώσει όλες τις παλιές φεουδαρχικές δομές. Κάτι φυσικά ήταν αδύνατο, γιατί είχαν μεσολαβήσει 20 χρόνια Γαλλικής Επανάστασης, μεγάλου Ναπολέοντος, είχε εφαρμοστεί το αστικό δίκαιο σε όλη την Ευρώπη. Δεν μπορούσε η Ευρώπη να ξαναπάει πια την εποχή της φεουδαρχίας της Αριστοκρατίας. Αλλά αυτό είναι το όραμα του Μέτερνιχ. Ο Καποδίστρας ως υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας είναι το αντίπαλο δέος στα πλαίσια της Ιεράς Συμμαχίας. Μιλάμε τώρα πολύ πριν την ενεργοποίηση του Καποδίστρας για την Ελληνική Επανάσταση. Μιλάμε για την περίοδο 1815-1822. Ο Καποδίστρας λοιπόν τι κάνει? Πρώτον, διασώζει τη Γαλλία από το διαμελισμό τον οποίο της επεφύλασε ο Μέτερνιχ. Η Γαλλία υπάρχει λόγω του Καποδίστρα. Αυτός παρενέβη στην Ιερά Συμμαχία και είπε ότι η Γαλλία δεν θα διαμεληθεί. Θα γίνει ένα κράτος συντηρητικό, θα ξαναφέρουμε τους Βουρβόνους, αλλά θα την αφήσουμε ήσυχη. Η δεύτερη συμβολή του, η βασική, είναι στην δημιουργία της Ελβετικής Συνομοσπονδίας. Στην Ελβετία ο Καποδίστρας θεωρείται ο δημιουργός της Ελβετικής Δημοκρατίας, είναι εθνικός ήρωας, ένα πολύ σημαντικό, ας πούμε, όνομα στην ελβετική ιστορία. Το τρίτο είναι ότι όταν ξεσπάει η Ελληνική Επανάσταση, ο Καποδίστρας παρεμβαίνει ώστε να μην θεωρηθεί κάτι αντίστοιχο με τη Γαλλική Επανάσταση, με τις κοινωνικές επαναστάσεις, ας πούμε, που συνέβαιναν στην Ευρώπη την εποχή εκείνη και που, όπως γράφει ο Κολοκοτρώνης, να μην μας περάσουν για καρμπονάρους, δηλαδή για κοινωνικούς επαναστάτες. Αυτή ήταν η δουλειά του Καποδίστρια και το επέτυχε. Δεν επέτρεψε στο Μέτερνιχ να κατατάξει την Ελλάδα στις ταξικές επαναστάσεις, που δεν ήταν άλλωστε, και να κατασταλεί ιδιαίως από την Ιερά Συμμαχία. Είναι λοιπόν το πρόσωπο εκείνο το οποίο λειτουργεί ως αντίπους του Μέτερνιχ. Είναι το πρόσωπο το οποίο θέλει μια φιλελεύθερη Ευρώπη. Ναι, νικήσαμε τον Ναπολέοντα, κατεστάλλει αυτή η κατάσταση, ας πούμε, αναρχίας, χάος, όπως την έβλεπαν στην κυβερνητική της Γαλλική Επανάσταση, αλλά πάντως δεν θα επιστρέψουμε στη φεουδαρχία. Και αυτή ήταν, αν θέλετε, η ευρωπαϊκή συμβολή του Καποδίστρια. Πέραν τη συμβολή στην Ελληνική Αναστασία, στην Ευρώπη η συμβολή του ήταν η Ευρώπη να μην ξαναπάει πίσω στο σκοτάδι. Γι' αυτό και το μεγάλο μίσος του Μέτερνιχ. Και πρέπει να σας πω εδώ το πάρα πολύ ενδιαφέρον, ότι αν διαβάσετε τη διδακτορική διακριτή του Κίσιγκερ, ένας αποκατεστημένος κόσμος, A Restored World, υπότιτλος Ο Κάστρερη, ο Μέτερνιχ και η Ευρωπαϊκή Ειρήνη, έχει μεταφραστεί στην Ελλάδα να ψεκδίσει το Παπαδίση. Εκεί θα δείτε ακριβώς αυτή τη διελκυστίδα μεταξύ των αντιδραστικών δυνάμεων του Μέτερνιχ και των, ας πούμε, φιλελεύθερων ιδεών του Καποδίστρια. Αυτό είναι το διδακτορικό του Κίσιγκερ. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό το γεγονός. Ο Κίσιγκερ είναι μεγάλος απομονωτής του Μέτερνιχ, αλλά είναι πάρα πολύ δίκαιος στην ιστορία του. Λέει ότι ο Καποδίστριας και η Ελληνική Επανάσταση τίναξαν στον αέρα την ευρωπαϊκή τάξη πραγμάτων που ήθελε να στήσει ο Μέτερνιχ μετά την ήττα του Ναπολέοντος. Πάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Θέλω τώρα, κύριε Μελτόπουλε, να κλείσουμε με ερωτήματα και συγκρίσεις που θέλω να συμπυκνώσω, γιατί θέλω να δούμε πώς λειτουργήσαν οι δάσκαλοι του γένους εκείνης της εποχής και πώς επηρέασαν το λαϊκό σώμα και πώς λειτουργεί και συμπεριφέρεται σήμερα η πνευματική ελίτ της χώρας, οι διανοούμενοι, πώς επηρεάζουν το κοινωνικό σώμα, πώς προσεγγίζουν την θυσία της γενιάς του 21 και τόσους ανώνυμους και επώνυμους που έδωσαν τη ζωή τους για την ιδέα της ελευθερίας και κυρίως πώς η ιδεολογία επηρεάζει, για να μην πω οξυδώνει, τη λογική κρίση που δεν αφήνει να ταξινομήσουν τα ιστορικά στοιχεία βάσει των πηγών με τέτοιο τρόπο που το σώστε να προσεγγίσουμε την αλήθεια. Κοιτάξτε, την εποχή που προηγήθηκε της Ελληνικής Επαναστάσεως υπήρξε πολύ μεγάλη ανάπτυξη στον ελληνικό χώρο και στις παροικίες του ελληνισμού της πνευματικής ζωής. Αυτό που λέμε ελληνικός διαφωτισμός δεν είναι ένα αντίγραφο του γαλλικού διαφωτισμού ή του ευρωπαϊκού διαφωτισμού. Είναι ένα κίνημα το οποίο δανείζεται τα εργαλεία του δυτικού διαφωτισμού, αλλά με σκοπό όχι να κηρύξει την κοινωνική ανατροπή, αλλά να κηρύξει την εθνική απελευθέρωση. Αυτό είναι μια γενική παρατήρηση για τον νεοελληνικό διαφωτισμό, όπως λέγεται, την οποία δεν έχει κάνει ο Δημαράς, ας πούμε, στο έργο του για τον ελληνικό διαφωτισμό. Είναι πολύ σημαντικό να το πούμε. Οι άνθρωποι αυτοί, ας πούμε, καίγονταν για την ελληνική ανεξαρτησία. Όχι για να εφαρμόσουν στην Ελλάδα το σύνταγμα του Μοντεσκιέ ή τις ιδέες του Ρουσό.
τους ενδιαφέρει η απελευθέρωση. Πρώτη παρατήρηση. Δεύτερη, την εποχή εκείνη εμφανίζονται κολοσσιαίες προσωπικότητες, δασκάλια και γενναίες. Διαφορετικών μεταξύ τους. Έχουμε τον Ρίγα Φεραίο, ο οποίος κηρύσσει τη δημιουργία ενός πολυεθνικού, ας πούμε, μιας πολυεθνικής αυτοκρατορίας ελληνικής, αλλά με ισότιμη συμμετοχή και των άλλων λαών, έτσι με το χάρτα του κτλ. Έχουμε την μεταφυσική συγκλονιστική προσωπικότητα του Κοσμά Ετωλού, ο οποίος δίνει στους Έλληνες την βεβαιότητα ότι η θεία πρόνοια θα τους ελευθερώσει, με μια σειρά από εντυπωσιακές προφητείες. Έχουμε τον Αδαμάντιο Κοραή, ο οποίος φέρνει πίσω στην Ελλάδα την κλασική σκέψη, την οποία έχουν αναπτύξει οι ευρωπαϊκοί λαοί. Και αυτός κάνει, ας πούμε, αυτή την λεγόμενη μετακένωση. Δηλαδή, λέει, παιδιά, αυτά είναι δικά μας, προέρχονται από τους προγόνους μας, οι Ευρωπαίοι δούλεψαν πολύ σε αυτά, να τα φέρουμε και στην ελληνική σκέψη. Έτσι, και μεταφράζει, σχολιάζει, δημιουργεί μια καθαρή ελληνική γλώσσα, έτσι την καθαρέβουσα, μια συγκλονιστική προσωπικότητα. Έχουμε λοιπόν διανοουμένους, οι οποίοι είναι ανιδιοτελείς πατριώτες και η μόνη τους μέρημνα είναι πώς θα γίνουμε ελεύθεροι και πώς θα ξαναγίνουμε ένα, ας πούμε, συγκροτημένο ανεξάρτητο κράτος. Λοιπόν, αυτά εκείνη την εποχή. Σήμερα, αυτό που βλέπει κανείς είναι ότι έχει εμφανιστεί τις τελευταίες δεκαετίες το ρηπαρό κίνημα του εθνομηδενισμού, το οποίο έχει μολύνει την ελληνική, αν θέλετε, διανόηση και τη δημόσια συζήτηση, το δημόσιο λόγο, όπου βγαίνει, ας πούμε, καθηγητής πανεπιστημίου του εξωτερικού, καλείται να εκφωνήσει πανηγυρικό σε ανώτατο εκλογικό ίδρυμα 25 Μαρτίου του 2021 και λέει ότι η Ελληνική Επανάσταση ήταν ο Οθωμανικός Εμφύλιος Πόλεμος. Ο άλλος βγαίνει και λέει ότι ο Καποδίστρας ήταν δικτάτορας. Ο άλλος βγαίνει και λέει ότι ο Κολοκοτρώνης ήταν πιατσικολόγος. Προσπαθούν να μας πούνε ότι δεν υπήρχε ελληνικό έθνος πριν την Επανάσταση. Έτσι. Εδώ ο Υπουργός Παιδείας είπε ότι η Ελληνική Επανάσταση οδήγησε στη δημιουργία ελληνικού έθνους. Άρα ερωτώ εγώ, ποιος έκανε λοιπόν την Ελληνική Επανάσταση, αφού δεν υπήρχε ελληνικό έθνος? Τι ήταν η Ελληνική Επανάσταση, μια αναρχική εκδήλωση χωρίς ταυτότητα? Λοιπόν, ακόμα μια φορά τέτοιες ανιστόρητες ανοησίες, οι οποίες όμως εκτοξεύονται στα αυτιά των ανυπεράσπιστων φοιτητών στα πανεπιστήμια, δημοσιεύονται σε έγκριτες εφημερίδες, ας πούμε, υποτίθεται, ας πούμε, εθνικής εμβέλειας. Όλο αυτό λοιπόν όλη αυτή η ανοησία ευτυχώς δεν έχει κατορθώσει να εμπεδωθεί στη συνείδηση του ελληνικού λαού. Διότι όχι μόνο από τις μετρήσεις που γίνονται τις διάφορες προκύπτει ότι οι Έλληνες παραμένουν απολύτως αφοσιωμένοι στα ιδανικά της ελευθερίας, της ανεξαρτησίας, στα ιδανικά της ελληνικής επανάστασης, στην προσωπικότητα του Κολοκοτρώνη που είναι σκληρός πυρήνας της εθνικής μας συνείδησης. Αλλά και η ανταπόκριση, είδα ότι το 2021 και μέχρι σήμερα η κοινωνία πήρε στα χέρια της το θέμα της Επανάστασης, αγνόησε τις πολυπολιτισμικές προβολές στο παρελθόν των μελών της Επιτροπής Αγγελοπούλου, το κανόνι στον Αβαρίνο συμβολίζει την συνύπαρξη των πολιτισμών και τέτοιες άλλες ανοησίες. Η ελληνική κοινωνία λοιπόν αυτοβούλως εόρτασε το 2021. Και συνεχίζει να το γιορτάζει. Άνθρωποι, ας πούμε, πνευματικοί, προσκαλούνται σε όλη την Ελλάδα, κάνουν ομιλίες για την Επανάσταση, υπάρχει ζωντανός διάλογος, όλα αυτά, ερήμην της πολιτείας όλα αυτά. Η πολιτεία δεν μετέχει ούτε στον εορτασμό, ούτε στη συζήτηση, την ουσιώδη για το τι ήταν η Επανάσταση. Λοιπόν, αυτό είναι ένα αισιόδοξο σημείο, διότι, κύριε Δαμαβολίτη, το πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι όχι το κράτος μας, το οποίο γνωρίζουμε πολύ καλά πώς λειτουργεί, με ποιους όρους κτλ., αλλά το έθνος και η κοινωνία η οποία πρέπει να επιβιώσει, γιατί εμείς είμαστε απόγονοι ενός αρχαίου έθνους, φορείς ενός σπουδαίου πολιτισμού. Και αν εξαφανιστούμε από το προσκήνιο, θα εξαφανιστεί και ο πολιτισμός που γέννησε τη δημοκρατία, τη φιλοσοφία, την ελευθερία, την επιστήμη, τα ανθρώπινα δικαιώματα κτλ. Και άρα οποιοδήποτε σημάδι ζωντάνιας αυτού του πολιτισμού θα είναι πολύ σημαντικό για την... να κάνω μια παρένθεση, αν μου το επιτρέπετε. Ναι, ναι, βέβαια. Στις 22 Μαρτίου θα βρίσκομαι στα Χανιά
όπου έχω κληθεί να κάνω μια ομιλία για την Επανάσταση στην Ορθόδοξη Ακαδημία Κρήτης. Στο Κολυμπάρι, βέβαια. 22 το απόγευμα. Θα είμαι στα Χανιά, στην Ορθόδοξη Ακαδημία Κρήτης, θα κάνω μια ομιλία για την Επανάσταση και θα πω διάφορα πράγματα, όπως αυτά που σας είπα εδώ και άλλα. Πολύ ενδιαφέρον αυτό προειδεάζει τους ακροατές μας. Πάντως, παρότι περιγράψατε τη ζωφερή κατάσταση που υπάρχει στην εκπαίδευση μέσα από τους πανεπιστημιακούς και αυτή είναι και η πρώτη ουσία που γαλακτοτροφείται, ας πούμε, η συνείδηση των ανθρώπων και των αυριανών ηγετών που θα βγουν μέσα από αυτά τα πανεπιστήμια και θα πρέπει να υποστηρίξουν αυτόν τον τόπο. Παρόλα αυτά, σε επίπεδο ατομικό, με μια αυτονομία, έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέτε, ότι και φορείς και αυτόνομες ομάδες και προσωπικότητες όλο αυτό το διάστημα δεν αρχέστηκαν σε αυτό το οποίο η Επιτροπή προσπάθησε να κάνει, αλλά πήραν ας πούμε την ευθύνη στα χέρια τους. Είναι πολύ σημαντικό και με αυτή την ευχάριστη και πολύ αισιόδοξη νότα να κλείσουμε. Κύριε Μελτόπουλε, ήθελα να σας ευχαριστήσω από καρδιάς για την παρουσία και τη συζήτηση που είχαμε και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας, γιατί σίγουρα θα το ανανεώσουμε, και να υπενθυμίσω και 22 του Μάρτη, Κολυμπάρι, στα Χανιά, αυτά και άλλα πολλά, Μελέτης Μελετόπουλος. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Μαβολίτη, ευχαριστώ πολύ και εγώ με τη σειρά μου. Γεια σας.